ελληνισμό στην εποχή εκείνη, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στην Ανατολική Μεσόγειο, ήταν ο υγιέστερος οικονομικός οργανισμός που υπάρχει στον πλανήτη. Πάνω από το μισός πλούτος της γης διακινείται από ελληνικά πλοία και οι Έλληνες έμβολοι από την Οδυσσό μέχρι την Αλεξάνδρεια, τη Σμύρνη, τα Ιεροσόλυμα, η Θεσσαλονίκη, η Μυτιλήνη, Βερολίνο, όλες αυτές οι τοποθεσίες ήσαν τόποι που ανθούσε το εμπόριο στα χέρια των Ελλήνων. Το μεγαλύτερο τμήμα του πλούτου της γης στα χέρια των Ελλήνων, λοιπόν, δεν μπορούσε η Εθνική Τράπεζα να έχει οποιαδήποτε πρόσβαση, γιατί ήταν φτιαγμένη το charter, όπως λένε οι Εγγλέζοι, δηλαδή το καταστατικό της ήταν σε δραχμές. Δεν μπορούσε λοιπόν ο Έλληνας, να θυμάστε ότι η Ελλάδα, η Σμύρνη, η Κωνσταντινούπολη και το Βερολίνο και όλα αυτά και η Θεσσαλονίκη δεν ήσαν ελληνική επικράτεια, ήσαν Οθωμανική Αυτοκρατορία την εποχή εκείνη. Άρα λοιπόν έπρεπε να βρούμε ένα εργαλείο για να κλέψουμε τους Έλληνες. Και βρήκαμε αυτό το εργαλείο που ονομάστηκε Τράπεζα της Ανατολής, Banque d'Orient, η οποία τελικά έγινε, με αυτή την τράπεζα έγινε η μεγαλύτερη κλοπή που έχει γίνει ποτέ σε λαό. Δεν έχει ποτέ άλλο απομυζηθεί από έναν λαό ολόκληρο, από ένα έθνος, περισσότερη οικονομική δύναμη από την Τράπεζα της Ανατολής. Το 1904 λοιπόν δημιουργείται η Τράπεζα της Ανατολής σε γαλλικά φράγκα, τα οποία καταβάλουν το ίμιση η Γαλλική και το ίμιση η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας και της Γαλλίας. Η Τράπεζα της Ανατολής αρχίζει να δραστηριοποιείται εκτός του ελληνικού χώρου, εκτός των στενών πλαισίων της Ελλάδος. Υποκαταστήματα ανοίγουν στην Αλεξάνδρεια, στη Σμύρνη, στην Μυτιλήνη, στη Θεσσαλονίκη, στο Βερολίνο, στην Κωνσταντινούπολη, όπου ανθεί ο ελληνισμός. Οι Έλληνες, νομίζοντας ότι πρόκειται περί ελληνικής τραπέζης, καθότι η μαμά ήταν η εθνική, καταθέτουν όλο τους το χρυσό, όλες τις καταθέσεις, διενεργούν όλες τις εμπορικές τους συναλλαγές μέσω της Τραπέζης της Ανατολής. Η γη της Ιωνίας, αυτή η ιερή γη των Ελλήνων, για 3.000 χρόνια μεσορανούσε στο στερέωμα του πλανήτη και η παρουσία του ελληνισμού στη γη της Ιωνίας έπρεπε να ξεριζωθεί για να πάρουμε αυτό τον πλούτο που ήταν στα χέρια των Ελλήνων. Δεν θα πάμε στους συσχετισμούς του πολέμου και της μικρασιατικής καταστροφής. Παραδετικά όμως θα σας πω ένα μικρό περιστατικό για να καταλάβετε την ψυχολογία της εποχής. Το χειρότερο δάνειο που συνήφθη ποτέ από την ελληνική κυβέρνηση συνήφθη το 1913. Ήταν ένα δάνειο 8,2 εκατομμυρίων χρυσών γαλλικών φράγκων. Ξέρετε τι πλήρωσε αυτό το δάνειο? Ακούστε για να φρίξετε. Ο ελληνικός στρατός είχε καταλάβει τον σιδηρόδρομο Θεσσαλονίκη-Κωνσταντινούπολη. Ήταν πλέον κάτω από ελληνικά χέρια. Ήταν κάτω από ελληνική διοίκηση. Οι φίλοι μας όμως, οι Γάλλοι, οι οποίοι ισχυρίζονται φιλελληνισμό άκρατο, κάνανε μια μοιρασιά και έπρεπε, λέει, αυτός ο σιδηρόδρομος στη μοιρασιά να πέσει στη Γαλλία. Ενώ ήδη η Ελλάδα κατήχε τον σιδηρόδρομο, ανάγκασαν το ταλέπορο κράτος των Ελλήνων να πάρει το δάνειο των 8,2 δισεκατομμυρίων χρυσών γαλλικών φράγκων, να πληρώσει την κεντρική της Γαλλίας για να αγοράσει το σιδηρόδρομο που τον είχε ήδη με το στρατό καταλάβει. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πρωτόγνωρο στα χρονικά τα παγκόσμια και πρέπει να θυμάστε επίσης ότι η εποχή αυτή σηματοδότησε
με τους πρωτεργάτους και πρωταγωνιστές της πολιτικής ζωής και της πολιτικής σκηνής, την απώλεια του Αγίου τόπου της Ιωνίας. Θαλής ομιλήσεως και καθόσον Πυρηναίος Κλεόπουλος Ορόδιος, όλη η ελληνική διανόηση εκεί έχει γεννηθεί. Αυτή λοιπόν η δεκαετία 13-23 σηματοδότησε την μεγαλύτερη απώλεια του ελληνισμού, τόσο πνευματική, παρουσία 2.000 χρόνων εξυφανίστηκε. 2,5 εκατομμύρια Έλληνες εσφαγιάστηκαν στη Σμύρνη και τα περίπορα και σε όλες τις πόλεις της Ιωνίας για ένα και μόνο απλό λόγο, για να κατασχεθεί η περιουσία των Ελλήνων. Όταν αντελήφθησαν οι Έλληνες της Σμύρνης και των άλλων περιοχών ότι η Λέλαπα, οι Τσετσέγοι, οι Τούρκοι και μάλλον τα Τούρκ, με όλες εκείνες τις διαδικασίες μεταξύ των Βολσεβίστων, των Ιταλών, των Γάλλων και των Εγγλέζων, οι οποίοι μια νυχτή κάνουν τον Κεμάλ Ατατούρκ υπερδύναμη και η υπεροπλία του ελληνικού στρατού εξυφανίστηκε μια νυχτή. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο προκάλεσαν την καταστροφή του ελληνισμού της Ιωνίας. Το 50% των μετοχών των 280.000 μετοχών της Ανατολής, το 53% εξυφανίστη, κάηκε ή βούλεψε στο βυθό του Αιγαίου. Όταν αργότερα προσπάθησαν οι κάτοχοι της Εθνικής Τραπέζης να κατασχέσουν, γιατί περί κατασχέσεως πρόκειται και όχι περί αγοράς, την Τράπεζα της Ανατολής, σε 3 διαδοχικές γενικές συνελεύσεις απέτυχαν να έχουν πλειοψηφία, γιατί όλοι οι μέτοχοι δεν ήσαν ζωντανοί, μόνο το 47% των μετοχών μπορούσαν να έρθουν για να κάνουν γενική συνέλευση. Αυτή η μετοχή της Ανατολής λοιπόν είναι μετοχή αίματος, είναι μετοχή ψυχής των Ελλήνων. Το ποσό του χρυσού το οποίο είναι αντιστοιχεί την κατασκευτήσα ποσότητα από τους καζάρους Εβραίους τραπεζίτες είναι τεράστια. Δεν θέλω να αναφέρομαι σε νούμερα. Όπως σας είπε η κυρία Χαραλάμπους πριν, έγκριτοι επιστήμονες το έτος 2010 υπελόγισαν το αποθεματικό μόνο της μετοχής, όχι τη μετοχή. Όταν δηλαδή αποφάσισε η Εθνική το 1932 να απορροφήσει την Τράπεζα της Ανατολής, για να καταλάβετε το μέγεθος της κλοπής και της ληστείας, το εξής συνέβαινε. Μόνο το υποκατάστημα της Αλεξανδρίας είχε κέρδη τον χρόνο 1,1 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα. Όλη η εθνική στην Ελλάδα είχε 5 εκατομμύρια δραχμές κέρδη. Από ένα υποκατάστημα της Τραπέζης Ανατολής είχε κέρδος 1,1 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα. Φανταστείτε τα υπόλοιπα υποκαταστήματα. Της Σμύρνης, Ιεροσολύμου, Αλεξανδρίας, Μυτιλήνης, Θεσσαλονίκης, Βερολίνου. Υπήρχαν Κωνσταντινούπολης, υπήρχαν υποκαταστήματα σε όλες αυτές τις εστίες του ελληνισμού. Το κουνούπι δηλαδή αποφάσισε να απορροφήσει τον ελεύθερο. Προσπάθησε και τον απερόφησε. Γιατί και πάλι εσείς φοβόσασταν, δεν σκεπτόσασταν. Γιατί και πάλι το συναίσθημα επικρατούσε, ο τρόμος και ο φόβος. Δεν αναλύατε τα γεγονότα με την λογική του ελληνισμού και των Ελλήνων. Τι έγινε λοιπόν το 1932 όταν αποφάσισε να απορροφήσει την Ανατολή? Δεν μπορούσε να βρει την πλειοψηφία να κάνει την μεταβίβαση. Έγινε παράνομα η μεταβίβαση. Δεν ήταν σύνομη με την εποχή, με τον νόμο της εποχής εκείνης. Έγινε όμως και κανένας δεν είπε κουβέντα. Το αποθεματικό κεφάλαιο της Ανατολής, τεράστια ποσά, μιλάμε για 500, 700, 800 εκατομμύρια
χρυσά γαλλικά φράγκα. Δεν ήτο μεταβιβάσιμο στην εθνική. Ήταν ένα κεφάλαιο δηλαδή το οποίο δεν έχει σχέση με την αγοραπολισία. Το κεφάλαιο το οποίο ο κύριος Σόρας ως υπελόγισαν οι διεθνείς επιστήμονες την αξία της Ανατολής δεν είναι η μετοχή της Ανατολής. Είναι αποθεματικό το οποίο κατετέθη στην εθνική το κιζόμενο μετά και 1/4% από το 1932 και μέχρι σήμερα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, ένα τέτοιο τεράστιο ποσό στο αποθεματικό, για ποιο λόγο το 2010 είναι 674 δισεκατομμύρια ευρώ. Υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες των μαθηματικών και των οικονομικών, όπου έγκριτοι καθηγητές από 3 μεγάλα πανεπιστήμια στον πλανήτη υπελόγισαν όλη τη μετοχή της Ανατολής. Και να σας πω κάτι, προς τιμή του Αρτέμις δεν πήρε το υψηλότερο ποσό και να το απαιτήσει από την Εθνική Τράπεζα. Πήρε το χαμηλότερο από τις εκτιμήσεις των 3 καθηγητών. Πρώτη φορά σας το λέω αυτό, αλλά είναι προς τιμή του για να μην δημιουργεί οποιαδήποτε πιθανότητα ακύρωση. Το αποθεματικό λοιπόν των 670 καταμετοχήν με 4 μετοχές ανέρχεται στο ποσό των περίπου 2,5 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Είναι σε δολάρια. Οι 8 μετοχές που εδόρισε ο Αρτέμις ο Σόρας είναι περίπου 5,5-3. Ο φόρος δωρεάς, σύμφωνα με το ελληνικό δημόσιο, είναι 0,5%. Δηλαδή, τα 5,5 τρισεκατομμύρια της δωρεάς αντιστοιχούν σε φόρο δωρεάς 27,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα με ρωτήσετε βέβαια και εύλογα, και καλά επειδή το είπες εσύ είναι 5,5 δισεκατομμύρια, επειδή το είπαν 3 καθηγητές, ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί το χρηματοοικονομικό σύστημα είναι πρέπει να αποδεχτεί και το κράτος. Μα το έκανε το κράτος. Με υπουργική απόφαση του κ. Σαχινίδη, Υπουργού Οικονομικών, ανεγνωρίσει η αξία της μετοχής στα 670 δισεκατομμύρια του αποθεματικού κεφαλαίου μόνο, στα 670, και έγινε απαιτητός ο φόρος από τον κύριο Σόρα. Έχετε γνώση όλοι πώς αντιμετώπισε το ελληνικό δημόσιο αυτή την προσφορά. Επειδή η πατρίδα βούλευσε, επειδή εκείνοι οι οποίοι κυβερνούν γίνονται πρώτα εκβιάσιμοι για να μπορούν να επιλεγούν και ποτέ να εκλεγούν, γιατί απατάστε εάν νομίζετε ότι εκλέγετε κυβερνήτες. Οι κυβερνήτες σας επιλέγονται από άλλα κέντρα. Και για να είναι κάποιος επιλεκταίος πρέπει να είναι πρώτα εκβιάσιμος. Αυτό είναι κανόνας στην πολιτική. Δεν λέω για να είναι εκλεκταίος, να είναι επιλεκταίος. Γι' αυτό λοιπόν, εάν οι επιλεχθέντες κυβερνήτες σας αποδεχτούν και παραλάβουν την οικονομική προσφορά του Αρτέμι Σόρα και της ΕΝ, γιατί βάζω την ΕΝ εδώ, γιατί ο Αρτέμις μετέφερε τις μετοχές σαν δωρεά σε 2 μη κερδοσκοπικές οργανώσεις που λέγονται ΕΝ και οι 2, και οι οποίες δημιουργήθηκαν μία από εκείνον και μία από εμάς στο εξωτερικό την ίδια ώρα, χωρίς να γνωρίζει ο ένας τον άλλον. Δημιουργήσαμε 2 μη κυβερνητικές εταιρείες, οι οποίες
οργανισμούς, οι οποίες και οι δύο είχαν το όνομα END, χωρίς να γνωρίζουμε ο ένας τον άλλο. Έκανε λοιπόν δωροθεσία 4 μετοχές στη μία END και 4 στην άλλη. Εάν οι κυβερνήτες σας ήσαν Έλληνες και μη εκβιάσιμοι, θα μπορούσαν να δεχτούν την προσφορά. Αν τη δεχτούν όμως, υπογράφουν την απόλυση. Είναι πολύ απλό. Δεν χρειάζεται να μακρηγορούμε γιατί δεν το δέχουν. Εξάλλου θα έχετε την ευκαιρία να κάνετε τις ερωτήσεις σας για το όσοι έχουν οποιασδήποτε απορίες, γιατί ρε παιδιά δεν έχουν. Γιατί όπως ο κύριος Χατζηνικολάου και ο κύριος Ρωμάδης λέει, δεν είναι δυνατόν να διανοηθεί κάποιος του επίπεδου του κυρίου Χατζηνικολάου ότι κάποιος δίνει λεφτά στην Ελλάδα στην ελληνική κυβέρνηση και δεν τα παίρνει. Ένα που είναι, αν τα πάρει πρέπει να φύγει. Αυτός είναι ο λόγος. Δεν μας αρέσουν οι μετοχές της Ανατολής, λέει ο Αρτέμος, παιδιά, φαίνεται ότι είναι παλιά αυτά τα χαρτιά και δεν τους κάνει. Να φέρουμε κάτι πιο καινούργιο. Έρχεται λοιπόν και καταθέτει σε τράπεζα του Καναδά ομόλογα του Αμερικανικού Δημοσίου ύψους 600 δισεκατομμυρίων. Και διαρωτάται πάλι ο απλός εχέφρον μέσος Έλληνα. Καλά. 5,5 δισεκατομμύρια από την Ανατολή. Τώρα 600 δισεκατομμύρια από αμερικανικά ομόλογα. Τελικά ποιος είναι αυτός ο Σόρας? Αυτός ο Σόρας είναι η ψυχή της Ελλάδας. Ξέρετε ότι τα πάντα στο σύμπαν δονούν. Στην κλίμακα Σούμαν, έτσι λέγεται. Δεν υπάρχει τίποτα στο σύμπαν που να μην δονείται. Και η γη μας είναι ζωντανός οργανισμός, ο οποίος αναπνέει, έχει μαγνητικά πεδία και αναπνέει, όπως εσείς ανοίγετε τα πνευμόνια σας και αναπνέει. Το ίδιο και η γη, λέω, αναπνέει, αυξομειώνοντας τα μαγνητικά της πεδία. Για να γίνεται αυτό χρειάζεται μια συνεχής ροή της ενέργειας και οποτεδήποτε υπάρχει ροή ενέργειας υπάρχει και κυματισμός, υπάρχει δόνηση. Οι ψυχές σας δονούνται και δονούνται σήμερα όλων σας στις δονήσεις της Ελλάδας. Στις δονήσεις της αναδειάσουμε τα μουσεία του πλανήτη από τα ελληνικά εκθέματα, δεν θα υπάρχει τόπος να τα βάλουμε. Εμείς δεν θέλουμε πια να κάνουμε μουσεία τέχνης και μουσεία πολιτισμού. Για να αναγεννηθεί ο ελληνισμός, τα μουσεία από εδώ και πέρα πρέπει να είναι μόνο μουσεία προδοτών. Γιατί ήρωες η Ελλάδα έχει πάρα πολλούς και είναι καθημερινότητα ο ηρωισμός στην Ελλάδα. Η προδοσία όμως είναι δακτυλοδεικτούμενη από την εποχή του Εφιάλτου που ήταν γεφυραίος, από την εποχή του Αρμόδιου και του Αριστογήτρου που ήταν και αυτοί γεφυραίοι. Επομένως, μουσείο προδοτών χρειάζεται ο ελληνισμός για να μην επανέλθει στο χάλι του Ηλυσίου. Είναι όλα τη σημαία της ψυχής μας. Για να ρωτήσετε την λογική μας και όχι το συνέστημα. Θέλω να χειροκροτείτε με λογική και όχι με συνέστημα. Η λογική είναι εκείνη η οποία πρέπει να διέπει τις ζωές μας. Το ίδιο του λόγου είναι των Ελλήνων και στην θρησκευτική σας έκφραση σαν χριστιανοί, αλλά κυρίως όμως ο ελληνισμός που όλοι γεννιόμαστε Έλληνες και αργότερα δογματιζόμαστε
Δεν νομίζετε ότι πρέπει να είναι η κυριαρχική δύναμη το αξιακό σύστημα που πρέπει να διέπει τις ζωές σας? Με αυτό που γεννιέστε και εγώ και αυτό που γίνεστε. Ο παραλογισμός λοιπόν είναι αυτό που προβάλλουν ότι αυτό είναι αδύνατο, παιδιά, να συμβαίνει. Ως ώρας να έχει πάλι 600. Τη μια σας λέει ότι έφερε 2,5-3 και τα έδωσε στους Έλληνες. Μετά σας λέει ότι έφερε 600, αλλά τέλος πάντων πρόκειται περί απατεώνος. Ρωτάει λοιπόν ως ώρας, παιδιά, απατεώνος σημαίνει απάτη. Κάποιος ήθελε να σου πάρει κάτι. Εγώ σας ζήτησα ποτέ κάτι. Ήρθα να σας πάρω κάτι. Ήρθα να σας ζητήσω το σπίτι σας, τη ΔΕΗ, δάνειο, επιτόκιο, τίποτα. Δεν ήθελα να σας πάρω κάτι. Άρα λοιπόν πρέπει να ξαναορίσετε τον ορισμό της απάτης για να με ονομάσετε απατεώνα. Δεν μπορεί κάποιος να ονομάζει κάποιον απατεώνα όταν έρθει να δώσει μόνο. Είναι σαν να έρθει κάποιος, ένας φτωχός στο σπίτι για ελεημοσύνη, να του δώσεις ένα κομμάτι ψωμί και μία δραχμή και δεν το παίρνει γιατί είσαι απατεώνας. Γιατί είναι απατεώνας? Γιατί εγώ δεν έχω και εσύ να έχεις τόσο πολλά, είναι αδύνατο. Είναι παράλογο. Έτσι σας έχουν συνηθίσει να σκέφτεστε οι Χαζάροι. Ενώ είστε ο πλουσιότερος λαός του πλανήτη, εσείς σκέφτεστε ότι είστε φτωχοί και ταπεινοί. Είστε φτωχοί και ταπεινοί. Είστε το περήφανο γένος των Αλανίων, είστε εκείνοι που κατέβασαν το χριστιανισμό του πλανήτη. Εάν σας φαίνεται παραλογισμός με τους ορισμούς των Χαζάρων, ναι, είναι παραλογισμός. Γιατί μετά που δεν πήραν τα 600 τους ώρα και τα οποία κάθονται ακόμα, όπως θα σας πει ο Αντώνης, ο κύριος Διαμαντόπουλος, κάθονται ακόμα σε ένα λογαριασμό και κουκλιάζουν κάπου στον Καναδά. Όταν ήταν πολύ περίεργο, παιδιά, αργότερα ίσως, εάν ζητηθεί, θα αναγνωστεί η απόφαση του δικαστηρίου για να καταλάβετε το μέγεθος της προδοσίας του ελληνισμού. Όταν λοιπόν ρώτησε η πρόεδρος του δικαστηρίου στις 28 Ιουνίου τόσο τον κύριο Διαμαντόπουλο όσο τον κύριο Πάπας, σας ζήτησε κανένας να ελέγξει το λογαριασμό? Λένε όχι. Μήπως ο Υπουργός Οικονομικών σας έκανε κάτι τηλεφώνημα, σε καμιά? Όχι. Ο κύριος Προβόπουλος? Όχι. Μήπως σας ζήτησε κάποιος από την Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος? Όχι. Δηλαδή κανένας από την ελληνική επικράτεια δεν ζητάει να μάθει αν ο Σόρας είναι απατεώνας ή είναι αληθινός? Πώς λοιπόν βγάζετε το συμπέρασμά σας χωρίς να ρωτήσετε πρώτα? Κάθονται λοιπόν αυτά τα 600 δις και μου πλιάζουν σε ένα λογαριασμό, ενώ εσείς είστε έτοιμοι να γονατίσετε. Δεν είναι παραλογισμός? Είναι. Δεν πρέπει εσείς με κάποιο τρόπο, εσείς ο κυρίαρχος λαός, χρησιμοποιώντας τον λόγο και όχι το συναίσθημα, τη λογική σας να χρησιμοποιήσετε. Δεν είναι παραλογισμός να αναγκάσετε αυτούς που έχουν επιβάλει σε εσάς οι κυβερνήτες, να τους αναγκάσετε τουλάχιστον να κάνουν ένα τηλεφώνημα στον θεματοφύλακα του λογαριασμού και να του πούνε, κύριε Πάπα, κάποιος τρελός εδώ μας λέει πως έχει καταθέσει 600 δις υπέρ της Ελλάδος. Δεν πρέπει κάποιος να το κάνει αυτό? Κάποιος πρέπει να το κάνει. Αφού λοιπόν δεν το κάνει αυτός ο κάποιος, λέει ο Αρπέρος, να δώσουμε τόπο στην ορκή γιατί μας περιμένουν στη γωνία ή να κάνουμε κάτι άλλο. Πήραν λοιπόν τους καλλικρατικούς δήμους και ξέρετε το σχέδιο Καλλικράτης είναι η επόμενη φάση από το σχέδιο Καποδίστριας. Σκοπό είχε το διαμερισμό της Ελλάδας και τίποτα περισσότερο, πολύ άλλο. Σκοπό είχε επίσης να μεταφέρει την ενοχή της κεντρικής κυβερνήσης στις τοπικές κυβερνήσεις. Ποια ενοχή? Νομοθετούν ότι πρέπει να κάνετε αυτό, αλλά δεν σας δίνουν τα χρήματα στην τοπική αυτοδιοίκηση να το κάνετε.
Αυτό είναι και πάλι παραλογισμός. Αρχίστε και χρησιμοποιείτε τη λογική σας κεφάλαια. Δεν μπορεί κάποιος να σας ζητάει να κάνετε κάτι δια νόμου και να μην σας δίνει τα μέσα να το κάνετε. Γιατί αναγκαστικά θα γίνονται απατεώνες. Αναγκαστικά όλοι οι δήμοι θα χρωστούν. Αναγκαστικά οι δημότες θα έχουν κόκκινα δάνεια. Δεν γίνεται αλλιώς. Άρα επομένως και με την τρίτη απόπειρα λοιπόν του Αρτέμι, ποια ήταν αυτή η απόπειρα? Να απευθυνθεί στους δήμους που έχουν το δικαίωμα με ένα άλλο πάλι οργανείο, και εδώ αρχίζει πάλι η λαστρολογία. Καλά τώρα μας λες παραμύθια. 2,5-3 με τις μετοχές, 600 δις από εκεί και τώρα μας φέρνεις και τους δήμους. Ναι, σας φέρνει και τους δήμους. Γιατί είστε ο πλουσιότερος λαός του πλανήτη. Γιατί είναι δικιά σας καπιταλιστικά, δεν είναι πλουσιότερα. Ξέρω ότι ο ήρεμος λόγος του Πρόεδρου μετατρέπει την αγωνία σας σε θυμό. Και ο θυμός είναι αυτός ο οποίος θα έχει το αποτέλεσμα που επιβάλλεται να έχει. Σκεφτήκαμε ότι ήρθε η ώρα να αισθανθείτε μία δόνηση. Μην τρομάξετε, δεν πρόκειται περί σεισμού. Το λόγο θα πάρει ο Αρτέμις Ώρας. Ευχαριστώ, αλλά είναι μεγάλη μου τιμή που είστε μαζί μου σήμερα. Είστε καλά, είστε χαμένοι, να ξέρετε, ούτε συγγνώμη ζητάω. Αν κάνω κάποιο λάθος, το διορθώνω επιδίω. Έτσι είναι ο Έλληνας, ούτε συγγνώμη, ούτε ευχαριστώ ζητάει. Σας καλωσορίζουμε στη δικιά σας γιορτή, τη γιορτή των Ελλήνων.
Το μυστικό των μυστικών είναι ότι η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας έχει μετανομαστεί σε Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Δηλαδή, δεν ανοίξει η Ευρώπη και η τράπεζα. Είναι η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Δηλαδή, εμείς χρωστάμε στην Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Άρα, εμένα μου χρωστάει η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Ποιο είναι το πρόβλημα λοιπόν πρώτα απ' όλα? Τι ακριβώς είναι λοιπόν? Δεν μου χρωστάει με η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Χρωστάει σε εσάς. Γιατί οι 4 μετοχές και οι 4 των άλλων οργανισμών που δημιουργήθηκαν για το δημόσιο και ιδιωτικό χρέος είναι δικές σας. Άρα λοιπόν οι μετοχές της Ανατολής έχουν μπει στο δικό σας λογαριασμό και είναι για όλους εσάς. Δεν είναι δικές μου, είναι δικές σας. Κακώς δεν κοιτάτε τόσο ώρα που έχω τις μετοχές. Εσείς τις έχετε, δικές σας είναι. Άρα θα πρέπει να ενωθείτε όλοι και όλοι μαζί εξ αδιαιρέτου που είναι αυτό το ποσό να πάρουμε τα λεφτά μας. Δεν ζητήσαμε δανεικά. Δεν ζήτησαμε από κανένα τίποτα, ούτε αλλιώσαμε κάποιον νόμο. Απέναντίας, όλοι οι θερμοί μας κοιτάνε πώς θα μας γκρεμίσουν. Για ποιο λόγο? Οι μετοχές είναι πιστοποιημένες από την εφορία. Υπάρχει κάποιο, υπάρχει στο. Να δούμε τα στοιχεία. Βλέπετε λοιπόν ένα χώρο, είναι βεβαιωμένο της εφορίας, το διαβάζετε όλο. Δεν λέω ότι θέλω, είναι αποδείξεις λοιπόν. Ο φόρος είναι βεβαιωμένος από την εφορία αγαπητή μου. Με αριθμό πρωτοκόλλου του Υπουργείου Οικονομικών. Ναι ή όχι? Απάνω του έχει 4 πρωτόκολλα. Δεν καταλαβαίνω ποιον μπορεί να πει τίποτα σε αυτό. Και τι να πει οι παπαγάλοι. Τους κόβει στη γλώσσα. Τους προδότες, τους καταδικείς, τους ιερές, τους δοξάζεις. Και τα δικαιώματά σου θα τα ζητάς όποια να θέλεις. Δείχτε σας παρακαλώ το κοινοβουλευτικό έλεγχο. Έρχεται η Υπουργή των Αιγαίων και πιστοποιεί την αξία της μετοχής. Καθηγητές μπορεί να λένε ψέματα, το κράτος λέει. Αφού όλοι οι κρατικοί φορείς είναι απέναντί μας. Δεν μπορούν όμως να κάνουν κάτι άλλο παραπέρα πέραν από τους νόμους της παγκόσμιας πιστοληπτικής ικανότητας. Άρα λοιπόν η Βουλή των Ελλήνων πιστοποιεί το φόρο και πιστοποιεί την αξία της μετοχής και τον κύριο Σόρα που έβαλε τη μετοχή της Ανατολής σε εσάς, στο δικό σας λογαριασμό. Ο κοινοβουλευτικός έλεγχος υπάρχει. Να το δούμε. Διαβάζω προσεκτικά, είναι δικό σας. Γιατί εσείς έχετε τις μετοχές. Ποιος λοιπόν θα μιλήσει για στοιχεία? Ποιος θα μιλήσει για απάτη? Ποιος θα μιλήσει, ποιος παπαγάλος, ποιος προδότης, ποιος εγκάθμος, ποιος βιοκάμνης? Ποιος είναι αυτός? Πέστε μου ποιος. Για δεν κοιτάτε. Αφού είναι δικές σας. Γιατί σας προσβάλλουν το προϊόν το οποίο είναι δικό σας? Είναι δικά σας τα λεφτά αυτά. Είναι η γέννησή σας. Δεν πρέπει να τελειώσουν τα ψέματα στις Έλληνες. Μέσα στα site, μέσα στις τηλεοράσεις, μέσα στους θεσμούς. Έχουμε και έναν έγκριτο δικηγόρο μαζί μας, ο οποίος νομικός έγκριτος, ένα μεγάλο όνομα και πραγματικά παλικάρι. Είναι ο Σάκης και Γαλλιόμου. Παρακαλώ, δώστε το μικρόφωνο στον κύριο Γαλλιόμου. Ας μας πει κάποιος νομικός λοιπόν, εφόσον υπάρχει απόφαση, και υπάρχει και απόφαση της Εθνικής Τράπεζας, η οποία κέρδισε την Εθνική Τράπεζα, ότι είναι ο νόμιμος, μοναδικός, αδιαφιλονίκητος, νομικός κάτοχος των μετοχών Ανατολής και έχω τα ίδια δικαιώματα με την Ανατολή. Η Ανατολή με την Εθνική, που σημαίνει η Εθνική δεν διαφέρει από μένα. Ότι δικαιώματα έχω εγώ και η Εθνική, τίποτα παραπάνω με τίποτα. Δεν αντιλαμβάνομαι λοιπόν ποιον μπορεί να λέει οτιδήποτε και να χαλάμε χρόνο για να καταλάβουμε ποιοι. Οι αποδείξεις και τα στοιχεία είναι αναλύωτα. Όπως καλά είναι ο πρόεδρος Παπαδάκης. Αγαπητοί μου συμπέλητε, πριν αναγγείλουμε, πριν μας γνωρίσετε, μαζί με τον άλλο Μητάκη, κοινός Αντώνη Διαματόπουλο, είναι από την Αρκαδία. Κάμε την έλευση. Ξέρετε ότι εμείς οι Έλληνες έχουμε έλευση, δεν γίναμε ούτε αποπήθηκο, ούτε μεταλλαγμένοι, ούτε με ίδια είμαστε. Είχαμε έλευση. Ήρθαμε. Καταθέσαμε 50 δισεκατομμύρια στην Κύπρο, ομόλογο αμερικάνικου δημοσίου και 600 δις στην Ελλάδα
από ένα κυρίαρχο συμβόλαιο των ΗΠΑ. Τίποτα παραπάνω και λιγότερο. Με νόμιμες, φορολογημένες, νομικές διαδικασίες με την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Ποιος άλλος μίλησε? Μίλησε καμία Αμερικάνικη κυβέρνηση με τίποτα? Σας είπε κανένας τίποτα? Βγήκε κανένας θεσμός να μιλήσει? Γιατί το θεσμό μπορεί να το στριψω. Τον παπαγάλο, τον ηλίθιο και ενδεχομένως τον τρελό με τρελό χαρτό δεν συντρίβεται. Ο ηλίθιος πεθαίνει και μαζί του φέρνει η δυο του. Έχουμε και μαζί μας έναν πρώην υπουργό από την Κύπρο, ο οποίος ήταν πρώην υπουργός Γεωργίας. Σωστά, κύριε Μαρίνο? Γεωργία. Σας καταθέσαμε 50 δισεκατομμύρια στην Κύπρο, κύριε Υπουργέ, πρώην, αλλά είστε τίτλος υπουργός. Είστε μαζί μας σήμερα. Έχετε δώσει τις δικές σας μάχες. Ξέρουμε καλά ότι τα κράτη δεν μπορούν να δανειστούν από που θέλουν. Για όποιους θέλουν. Βγαίνουν επίσημα λοιπόν στη διαδρομική και λένε: θέλουμε δάνειο. Βγαίνουν κάποιοι hedge funds. Τράπεζες. Δεν το τραβάς τα κρούσια. Ξέρουμε καλά λοιπόν ότι τα κράτη ζητάνε επίσημα. Δεν μπορούν να ζητήσουν κρυφά χρήματα. Αν πάρουν από κάπου κρυφά χρήματα, μέχρι τώρα αυτό γινόταν στο χωριό. Και ξέρουμε ότι αυτή η παγκόσμια επικυριαρχική δεν είναι επικυριαρχική, εν πάση περιπτώσει, θα το καταλάβουμε και θέλουμε να καθίσουμε. Ζητάνε επίσημα χρήματα. Εμείς από την κυβέρνηση της Κύπρου και τη δικιά σας δηλαδή, αγαπητέ μου Υπουργέ, επίσημα με κάλεσα. Εφόσον προτάθηκα τι ακριβώς μπορώ να κάνω, με τι επιτόκιο. Ήρθα στη χώρα σας και στην κυβέρνησή σας με επίσημη πρόσκληση του κυρίου Χριστόφια. Ναι ή όχι? Δώστε ένα μικρόφωνο στον κύριο Υπουργό να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Γιατί λοιπόν να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Και να καταλάβουν οι συνέλληνες ότι εδώ δεν κάνουμε πλάκα. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Αγαπητέ μου Υπουργέ, σου έφερα στη χώρα σου 50 δισεκατομμύρια νέα από Νέα Υόρκη με όλους τους διπλωματικούς σου στα γραφεία διπλωματίας και πρεσβείας των ΗΠΑ. Μιλούσατε μόνο για 11 δισεκατομμύρια. Σας φέραμε, φτάσαμε να δώσουμε 40 και μάλιστα 49, δηλαδή 50, γιατί ανεβάζαν ταχύτατα το χρέος για να προλάβουν να κλειδώσουν την Κύπρο και να ξεπουλήσουν, να μοιράσουν την Κύπρο. Επειδή ενδιαφέρονται όπως και στην Ελλάδα, πολλοί Εβραίοι, πολλοί Αμερικάνοι, πολλοί Γερμανοί, δεν γνωρίζουν όμως ότι αυτά τα μέρη είναι μέρη θεών και δεν μπορεί κανείς να τα πειράξει. Εκτός τούτου, σας καταθέσαμε άλλες 5 προτάσεις. Με αμερικάνικο μόνο. Σας καταθέσουμε αμερικάνικα όνομα του JP Morgan. Σας κατάθεσα cash μετρητά από ένα έθνος που εμείς το χρηματοδοτήσαμε και λέγονται Μάουρ, οι αυτόχθονοι της Νέας Ζηλανδίας. Και κάποια τα πράγματα που εκεί είχαν να πούνε της Νέας Ζηλανδίας δεν είναι Μάουρ. Σας έδωσαν 17 δισεκατομμύρια, όπου αυτό το έγγραφο από το έθνος των Μάουρι, γιατί μιλάμε για έθνος πια, χρηματοδοτούμενο με τη δικιά του λύση της Νέας Ζηλανδίας, το επιβεβαίωσε η κυρία Παπαδοπούλου, ευρωβουλευτής σας, μέσα από τις Βρυξέλλες και με τη Νέα Ζηλανδία. Έγινε ή δεν έγινε, αγαπητέ Υπουργέ? Γιατί λοιπόν η Κύπρος δεν μπορεί να πάρει τα δικά μου τα χρήματα, που δεν είναι δικά μου πια, είναι κατευθυμένα στην Κυπριακή Δημοκρατία και στην Ελλάδα είναι στην Ελληνική Δημοκρατία. Δηλαδή είναι δικά σας. Πέστε μου ποιο είναι το πρόβλημα να καταλάβουμε. Η εκάστοτε πολιτική, ο λαός δεν τα θέλει. Ποιος είναι αυτός? Γιατί εγώ δεν έχω κάνει απάντηση σε αυτό, σας πήρα τίποτα. Σας κατέθεσα και μετά το ανακοίνωσα και σας ζήτησα να τα πάρετε για λόγω του ελληνισμού. Μου ζητήσατε το μνημόνιο. Τα μνημόνια μας είναι ένα συμβόλαιο κατάθεση ψυχής ελληνισμού απανταχού της γης. Και δεν ζητάει τίποτα. Δεν πετρέλαια, δεν ζητάει τίποτα. Απαντήσατε δουλειά, γιατί είμαστε εδώ και εδώ μας και να απαντήσουμε. Για τα 600 δισεκατομμύρια η ελληνική πολιτεία, όπου το ίδιο όμως ισχύει για εσάς στην Κύπρο, με πήγε και με καταδίκασε η πολιτεία. Θα διορθώσω την Ελληνίδα μου δίκη, η οποία λέει: το Υπουργείο ελέγχει, δεν ελέγχει καλεσμένα. Σας έχουμε καταθέσει το Secret Information από το Αμερικάνικο Δημόσιο. Έχετε στα χέρια σας τα πάντα. Σε λίγο θα τα έχουν τις συνέργειες. Σφίγγει ο κύκλος. Πέρασαν 15 μήνες. Ορίμασατε εσείς. Ορίμασαν αυτοί. Τι κάνετε? Κοπήκατε. Στη
στην Κύπρο πάλι σε όλα, ότι οι καταθέσεις δεν σας πήραν. Κάθονται και περιμένουν, δεν ξέρουν τι να κάνουν. Ούτε οι Ευρωπαίοι, ούτε οι Αμερικάνοι, ούτε στην Ελλάδα, ούτε κανένας. Η ελληνική πολιτεία μέσω του άντρα του κ. Γεωργιάδη και του βουλευτικού αγρός, αυτό είναι η προσβολία. Με πήγε σε δίκη ότι τα ψευδή ομόλογα που προσφέρω κάνουν ανησυχία λαού, κατάλυση πολιτεύματος και αλλαγή συντάγματος. Η απόφαση είναι εδώ. Θα ήθελα να πάρει το λόγο ο κύριος Σάκης Κεχαγιώργου και να μας πει ένα πράγμα. Εφόσον η απόφαση του δικαστηρίου και οι θεσμοί λειτουργούν όσο λειτουργούν, έχουν χρέος να σεβαστούν την απόφαση του δικαστηρίου που στο δικαστήριο αυτό καλέσαμε τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Κολόπουλο, τον Διευθυντή Δημοσίου Εξωτερικού Χρέους και τον Γενικό Λογιστήριο, όπου ο Άριος Πάδος απέριψε το αίτημα και είπε ότι δεν πειράζει να μην έρθουν. Εγώ προσωπικά σας ώρα τους κάλεσα να πάρουν θέση. Τόσο σκληρά είναι τα πράγματα συνέβη. Κύριε Κεχαγιώργου, κύριε Κολόπουλο, πέστε μας όσον αφορά για τους θεσμούς των δικαστηρίων που κάποιοι από το καθεστώς δεν σέβονται. Σας ακούω. Είναι εντάξει τώρα. Όχι, καλά είναι τώρα. Δεν είναι πρόβλημα. Καταρχήν ευχαριστώ τον Αρτέμισο για τα καλά του λόγια. Βρίσκομαι σήμερα εδώ και ως φίλος και ως δικηγόρος με την επαγγελματική μου ιδιότητα που μου ζήτησε να είμαι νομικός του σύμβουλου σε μια σειρά θέματα. Έχει εγκρίνει τους δικηγόρους, αλλά και αποφάσισα να αποδεχτώ την πρόσκλησή του και να τον στηρίξω σε μια σειρά θέματα που μου ζήτησε. Είμαι ανίδεος από χρηματοπιστωτικά, από χρηματοοικονομικά, από διεθνή τραπεζικά και έτσι πάρα πολλά από αυτά που ο Αρτέμις λέει τα ακούω και προσπαθώ να μάθω από τον ποταμό των πληροφοριών τις οποίες και σε μένα και σε εσάς παρέχει. Και είμαι βέβαιος ότι πολλοί από εσάς έχετε και τα ίδια ερωτήματα με μένα, με τη διαφορά ότι είναι τόσο πιστικός και τόσο βέβαιος σε αυτά που λέει που πολλοί από εμάς εδώ και όλοι τα θεωρούμε δεδομένα. Έτσι λοιπόν ήταν και οι επαφές μου και οι συζητήσεις μου πρόσφατα με τον Αρτέμι Σόρα, τον οποίο δεν γνώρισα, ήξερα ότι εντιδωρείτο από το σύνολο του ελληνικού τύπου και των μέσων μαζικής ενημέρωσης ως απατεώνας. Βέβαια, οφείλω να πω κάτι χωρίς να θέλω να το κολακεύσω, ότι συνήθως οι προφήτες στην εποχή τους λέγονται απατεώνας. Και επίσης, και θέλω να είμαι πολύ προσεκτικός σε αυτά που λέω, να σας πω και μία φράση ακόμη. Προφήτης τελικά είναι αυτός ο οποίος λέει την αλήθεια στην εποχή του. Δεν περιμένουμε προφητείες όπως κάθε εποχή περιμένει αποκαλύψεις και έλευση του Μεσσία. Αλλά αυτή τη φράση την οποία είχε πει κάποτε ο Μαχάτμα Γκάντι είναι αληθινή. Δηλαδή, προφήτης είναι αυτός ο οποίος λέει την αλήθεια στην εποχή του. Και το ερώτημα είναι, αυτά που λέει, το ερώτημα, το θέτω σαν ερώτημα, αυτά που λέει ο Αρτέμις Σόρας, είναι η αλήθεια. Μπορεί λοιπόν σε πάρα πολλούς, όπως και σε μένα, στη συνείδησή μου, στο μυαλό μου, στο σκεπτικό μου, να δημιουργούνται δεκάδες ερωτήματα. Και μάλιστα από άνθρωπο, όπως είμαι εγώ, ο οποίος παρά την δικηγορία και την εξειδίκευσή μου και την ποινικολόγος, δεν έχει γνώση και επαφή μεγάλη με τα διεθνή χρηματοπιστωτικά και τραπεζικά συστήματα. Οπότε τα ερωτηματικά, ως όλα απαντηθούν, παραμένουν. Αλλά για να απαντήσω στο ερώτημα του, το οποίο μου ζήτησε την ταπεινή μου συμβολή. Μηνύθηκε, πήγε ως κατηγορούμενος, έγινε μια ποινική δίκη, της οποίας τα πρακτικά διάβασα, και μετά από μαθηματικές καταθέσεις, απολογίες και όλη τη σχετική οικονομική τάξη,
κρίθηκε αθώος. Εναντίον αυτής της αποφάσεως δεν ασκήθηκε έφεση ούτε άλλο ελληνικό μέσο. Άρα είναι μετάκλητη. Άρα η κατηγορία για διασπορά ψευδών ειδήσεων, ανεξαρτήτως ποιος ήταν ο μηνυτής, έχει καταρρεύσει και έχει απαλλαγή. Και όταν στην πρώτη μας συνάντηση του είπα, ξέρεις, έχω ακούσει τόσα φήμες για σένα και που οι περισσότερες είναι αρνητικές, γιατί σε ποιανού μυαλό μπορεί να χωρέσουν αυτά τα νούμερα. Τα 650 δισεκατομμύρια και τα 4,5 δισεκατομμύρια ή τα 5,5 που είπε ο κ. Λαμπράκης είναι νούμερα τα οποία είναι έξω από την καθημερινότητά μας, την οικιακή, την προσωπική, την επαγγελματική, αλλά και έξω από την ελληνική πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν, ακολουθώντας το δικό του σκεπτικό και τη δική του λογική, συμφωνώ και λέω, τουλάχιστον σε αυτό που με αφορά, εάν οποιοδήποτε τον θεωρεί απατεώνα, ας προσφύγει περαιτέρω και ας τον διώξει. Εάν όμως δεν είναι απατεώνας και έχει κάτι να πει για την Ελλάδα, για τον ελληνισμό, για την ελληνική κοινωνία και είναι ένας αγνός Έλληνας, καθημερινός, τότε πρέπει τουλάχιστον να τον ακούσουμε προσεκτικά. Αυτό ακριβώς κάνω και εγώ. Δεν θέλω ούτε να πω παραπάνω λόγια από το κανονικό, ούτε να απευθύνω κολακίες. Δεν έχω απολύτως κανένα λόγο. Ούτως ή άλλως, σας είπα ως δικηγόρος του είμαι εδώ σήμερα, υπό την επαγγελματική μου ιδιότητα και τη φιλική. Θεωρώ, πιστεύω ότι έχουμε μια καλή πνευματική επαφή. Μερικούς ανθρώπους η χημεία σου ταιριάζει από την πρώτη στιγμή που τους γνωρίζεις. Θέλω λοιπόν να πω ότι βλέπω ότι έχει πορεία μπροστά. Και όλο αυτό το κίνημα με αξιόλογους ανθρώπους που έλεγε θα γνωρίσεις ανθρώπους που θα δεις δίπλα μου. Και ήδη εδώ και μερικές ημέρες, δεν είναι μήνες, είμαστε πολύ πρόσφατοι φίλοι και συνεργάτες στα επαγγελματικά θέματα. Είδα ήδη μια χαρά εξαιρετικά αξιόλογους ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα του, επιστήμονες και τραπεζίτες και γιατρούς και οικονομολόγους που κατάλαβαν την επιστημονική του ιδιότητα. Έχω την αίσθηση ότι ένα πράγμα μπορώ να διαβεβαιώσω, σαν ταπεινός δικηγόρος, ένας καθημερινός επαγγελματίας, τίποτα παραπάνω δεν είναι. Ότι αυτούς τους ανθρώπους τουλάχιστον τους ενώνει η αγάπη για την Ελλάδα και για τον τόπο. Εύχομαι και ελπίζω ειλικρινώς να μην διαψευστούμε και να μην διαψευστεί και ο ίδιος στις προσδοκίες του. Γιατί θα είναι μια τεράστια απαγοήτευση στην περίπτωση αυτή η διάψευση. Και για να τελειώσω και να πω και κάτι τελευταίο. Ως ποινικολόγος, όλη μου τη ζωή, όλη μου την καριέρα, τα τελευταία 22 χρόνια που ασκώ την ποινική δικηγορία, οι πελάτες μου στην ποινική δικηγορία είναι δολοφόνοι, απατεώνες, έμποροι ναρκωτικών. Μ' αρέσει η ταπεινοφροσύνη σου, ο ταπεινός δικηγόρος. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να σας πω, γιατί αυτό είναι το ποινικό δίκαιο. Ξέρετε, οι πελάτες ενός ποινικολόγου δεν είναι μητροπολίτες, ούτε είναι του κατοικητικού. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι οι νομικές μου συμβουλές, τις οποίες ταπεινά και οι γνώσεις που θέλω να δώσω και να βοηθήσω στο να παίρνει ώρα, είναι εκτός του κύκλου όλης της παραδοσιακής πελατείας. Έχω λοιπόν την τιμή, με τίμησε η πρότασή του να αναλάβω νομικός του σύμβουλο σε μία σειρά θέματα του και αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτές τις λίγες εβδομάδες που το ξέρω δεν έχω διαπιστώσει κάτι. Αν πάρετε την κατάθεσή μου, είναι μια κατάθεση ψυχής. Δεν έχω διαπιστώσει κάτι το οποίο να υποκρύπτει κάτι
σκοτεινό από πίσω. Έχω την αίσθηση ότι ο άνθρωπος που βλέπετε είναι αυθεντικός. Ελπίζω, λέει, να τα καταφέρετε και εσείς και αυτός, γιατί θα έρθει μεγάλη απογοήτευση. Σας καταθέτω κάτι. Εγώ δεν μπορώ να σταματήσω, είμαι καταδικασμένος σε αυτό που κάνω. Είναι αποστολή για μένα. Και θα φτάσω μέχρι το τέλος. Από τους Έλληνες θα εξαρτάται. Εσείς μην απογοητεύσετε τον εαυτό σας. Δικιά σας είναι απόφαση. Για όλους μας. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να τοποθετηθείτε στη χώρα σας που καταθέσαμε με 7 πρωτόκολλα. Δίπλα μου είναι ο κύριος Αντώνης Διαμαντόπουλος που σας καταθέσαμε και με κριτά. Σας καταθέσαμε και μια πρόταση από ένα hedge fund δικό μας. Με όλες τις καταθέσεις να είναι στην Κυπριακή Δημοκρατία, στο Υπουργείο σας Οικονομικών. Ξέρετε καλά ότι έχω μιλήσει στη Βουλή σας. Άρα δεν ήμουν απαντέλος όταν μιλάγα στη Βουλή σας. Μου μιλάγατε και σκύβανε τα βλέμματα. Μπήκα μέσα στο γραφείο του Ομήρου. Ήταν με 7 συμβούλους και ήμουνα με 7 δικούς μου. Κάτσαμε απέναντι, είχαν σκύψει τα μάτια, ακούγανε, δεν μιλούσαν και μας είπαν ναι, θα κοιτάξουν το θέμα. Και τους μιλούσαμε για τη δικιά τους πατρίδα. Έχετε κατανοήσει τι ακριβώς έχει γίνει στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Ειδικά εσείς που ήσασταν μέσα στα πράγματα. Θέλω να τοποθετηθείτε για αυτή την πρόταση, η οποία είναι άκρη εντελώς στην Κύπρο, γιατί εσείς δεν είχατε μπει στο μνημόνιο ακόμα. Δεν είχατε υπογράψει τίποτα. Είναι πολύ συγκεκριμένο. 7 προτάσεις σας έχουμε καταθέσει με πρωτόκολλα. Πάρτε σας παρακαλώ τον λόγο, σαν Κύπριος του Υπουργού. Αλλά και χαρά μου ταυτόχρονα γιατί βρίσκομαι μεταξύ σας. Και νιώθω την καρδιά μου να πάλετε μαζί με τη δική σας. Απλώς ελεύθερα σκεπτόμενος Έλληνης Κύπρου. Νιώθω τον εαυτό μου. Νιώθω τον εαυτό μου ακριβώς να δίνει τις μάχες της καταξίωσης και της απελευθέρωσης του τόπου. Είμαι εδώ, όπως είπα, σαν απλός πολίτης και όχι σαν έχοντας την αίσθηση του Υπουργού. Προφανώς πέρασα και απέκτησα την εμπειρία αυτή των 2 χρόνων, αλλά ποτέ δεν έσκυψα και δεν έδωσα την δυνατότητα να απολεστεί η ελευθερία του λόγου και της σκέψης. Ναι, θέλω να πω ότι παρακολουθώ από την πρώτη στιγμή, εδώ και πάρα πολύ καιρό, τις προσπάθειες που καταβάλλονται για την απελευθέρωση του ελληνισμού στον ελλαδικό αλλά και τον κυπριακό χώρο και για τον όποιον ελληνισμό, και καταλήγω μετά από τις τοποθετήσεις του κ. Κεχαγιώργου, αλλά και στην πορεία του χρόνου να πω απλά και να απαντήσω σαν λογικά σκεπτόμενος, όπως είπα στην αρχή, ότι οι τοποθετήσεις περί απατεωνιάς ή οτιδήποτε άλλο αφορούσε και ή αφορά τις προτάσεις που όντως επιβεβαιώνει ότι έγιναν στη χώρα μου αλλά και στην μητέρα πατρίδα Ελλάδα, ότι από μόνες τους πλέον έχουν εκμηδενιστεί. Αν μπορούσα να χρησιμοποιήσω και τη μαθηματική λογική όπου λέμε καταλήγουμε στο όπερ έδειξε, γιατί θα περίμενε κανείς όλο αυτό το χρονικό διάστημα, εάν όντως υπήρχε ίχνος απατεωνιάς, και το ζήτησα κάποτε, όπως το έχω πει εξάλλου στον κύριο Ναυράκη, το ζήτησα και από υψηλά ισταμένους, από ηγέτες της Κύπρου, ότι είχαν υποχρέωση να αποδείξουν
το αν η περίπτωση Σόρα και Εν είχε όντως αυτές τις προθέσεις στο να παραπλανήσει τον κυπριακό ή και τον ελληνικό λαό προκειμένου να πετύχει, δεν ξέρω και εγώ τι. Υπουργέ μου, μισό λεπτό. Ή εγώ είμαι απατεώνας ή αυτοί. Δεν υπάρχει γκρίζα ζώνη, ή μαύρο λευκό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ή εγώ ή αυτός. Πραγματικά δεν κάνουν ποτέ λάθος. Οι αριθμοί δεν λένε ψέμα. 15 μήνες, ένας απατεώνας να έρχομαι, να σας τυχάω την πόρτα, να σας βρίζω, να σας κάνω, να σας ράνω, να σας τοποθετώ χρήματα και προτάσεις με πρωτόκολλα. Και να με αναιρετιστές δεν γίνεται. Εμένα με ρωτήσατε τώρα, θα έρθω εκεί. Που σημαίνει ότι ομάδος έχω βρήσει οτιδήποτε και τους έχω υποτεθεί, έπρεπε να έχουν υποτεθεί. Επιτέθηκαν με μήνυση. Αθώθηκαν. Στην Κύπρο. Δεν μπορούν να κάνουν γιατί τους έχω κάνει 7 προτάσεις. Δεν θα την μία, πάρτε την άλλη. Ας πούμε λοιπόν στην ευθεία, που σημαίνει, κύριε Υπουργέ μου, ή αυτοί ή εγώ. Εγώ 15 μήνες τώρα σας έχω καταθέσει τα πάντα. Που σημαίνει τα έχετε όλα. Αυτοί είναι απατεώνες και ψεύτες. Δηλαδή είναι κάθετοι άνθρωποι που σκοτώνουν τον νησί και τον ελληνισμό. Ναι ή όχι. Αυτό που να ξέρετε. Παρατηρείται ακριβώς το ίδιο φαινόμενο και η ίδια αντίδραση που παρατηρείται και εδώ, στον ελλαδικό χώρο. Είναι χειρότερα στον ελλαδικό χώρο. Κατά συνέπεια, η λογική ερμηνεία νομίζω υπάρχει σε ένα λογικά σκεπτόμενο άνθρωπο. Κατ' επέκταση, εκείνο που εγώ θα έλεγα και νομίζω το επικρατεί ο καθένας από εμάς, αυτό που χρειάζεται ο τόπος γενικότερα είναι η αφύπνιση όλων μας, η ενεργοποίηση όλων μας στο να καταστήσουμε ιονούς τους πάντες, να πληροφορήσουμε τους πάντες για να μπορέσουμε ακριβώς όπως ελέγχθη και από τους προλαλήσαντες, τον κύριο Λαμπράκη, τον κύριο Μαρσαμάκη, ότι αυτός ο αγώνας πρέπει επιτέλους να ξεκαθαρίσει στο μυαλό των απλών ανθρώπων, των απλών Ελλήνων, περί τίνος ακριβώς πρόκειται. Και σας είπα προηγουμένως ότι λογικά δεν υπάρχει πλέον επιχείρημα που να τους δίνει την δυνατότητα στήριξης του επιχειρήματος ότι ο Αρτέμις ο Σόρας, η ΕΜ, είναι απατεώνας. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε δίκιο. Άρα μας λέτε ότι αφού δεν είμαστε εμείς είναι αυτοί. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Να πάμε στη λογική, να πάμε στα πρακτικά. Άρα δεν είναι εγώ είναι αυτοί. Αφού δεν είμαι εγώ είναι αυτοί. Και στην Ελλάδα το ίδιο. Ας το χωνέψουμε διαφορετικά. Ας πάμε να δούμε τι γίνεται. Έχουμε να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Πώς θα ξεκαθαρίσουμε. Είμαστε 15 μήνες. Κινούμαστε συνέχεια. Δηλώνουμε και φέρνουμε συνέχεια που λες. Μην ξεχάσετε ότι φέραμε και ένα τρίτο μεγάλο, το οποίο δεν έχει να κάνει με ομόνο. Το οποίο δεν έχει να κάνει με τράπεζα ανατολής. Ούτε παλιό, ούτε πολύ καινούριο. Φέραμε κάτι εντελώς δικό σας, συνέλληνες. Το όπλο των Δήμων είναι από το παγκόσμιο καταπίστευμα, που χθες δεν ξέρατε τι είναι. Αλλά μπαίνει στη διαδικασία να ξεκαθαρίσουμε και έχουμε όλους τους κωδικούς και όλοι έχουμε τα πάντα, το πώς κινείται αυτή η αγορά, που είναι όλοι μας οι λογαριασμοί, που είναι οι κωδικοί μας. Και αυτό βάζουμε. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω. Όπως και για την τράπεζα που θα αναλογίσει θα γυρίσω λίγο πίσω. Υπάρχει και ένα δικαστήριο του ΜΑΤΟ το οποίο εξελίσσεται. Στο δικαστήριο αυτό, εγώ ως ώρας δεν ζητάω χρήματα ούτε από την Εθνική ούτε από το ΡΟΤΣΑ. Του ζητάω να κάνουμε καθάριση και το Μάρτιο έχω ζητήσει να βάλω καθαριστές. Και να σας πω και κάτι. Έχουμε όλα τα στοιχεία. Θα είστε λίγο Μάρτιο αγαπημένοι και θα δείτε ακριβώς. Ακόμα και αν χάσουμε το δικαστήριο που θα θέλαμε να το χάσουμε και να βγουν πάλι κάποιοι εγκάθετοι και να πούνε ότι ναι, δεν γίνεται καθάριση. Πληροφορούμε εσάς και εκείνους ότι έχουμε ένα φορτηγό στοιχεία για την ανοιχτή τράπεζα ανατολής που λειτουργεί μέχρι το 11. Τόσο απάτη! Τους περιμένουμε από παντού. Ελάτε! Θα δείτε ότι ο μύθος τελειώνει. Το γυάλινο παλάτι σας έσπασε. Το τσίνι βγήκε από το μπουκάλι. Δεν ξαναμπαίνει μέσα.
προσφέραμε τους Δήμους. Οι Δήμοι έχουν χρήματα της ελληνικής δημοκρατίας, το έθνος των Ελλήνων. Θα σας πω για κάποιοι, γιατί σήμερα μας ακούτε εσείς, αλλά μας ακούει και το Μαξίμου, μας ακούνε και πάρα πολλές πρεσβείες, μας ακούτε σε όλο το πλανήτη. Ξέροντας κάποιοι άνθρωποι τι ακριβώς λένε, σας λέμε λοιπόν